Καλά, άμα φαίνεσαι εδώ πέρα με χέσεις. Κατεβαίνει ο γρήγορος, ο Βίλι. Από πίσω ακολουθεί ο Βασιλάκης. Μαλάκες, χτυπά το κινητό. Έλα, τραβάω. Φύγε τώρα από εκεί, να πέσει κανένας άλλος. Μπράβο, έλα για λίγο. Έλα, φύγε να έρθει ο ψηλός. Φύγετε να έρθει ο ψηλός, ρε. Βγάλει τη σανίδα, ρε μαλάκα. Έλα! Πω μας είσαι αλής. Φύγε, έρχεται ο ψηλός, ρε. Φύγε, έλα, κάνει και από πάνω άλματα ο άλλος. Φύγε, νάτος, εμφανίζεται στην οθόνη. Έρχεται με δύναμη. Νάτος και το σλάλο και... Ωραίος. Ωραίος. Τράβα τον αυτόν, ρε. Εμένα, Πού το σε Μαρσέλ? Έλα, Μαρσέλ! Σήκω, ρε μαλάκα, 3 ώρες. Άντε γαμίσου, ρε μαλάκα. Τι λύθη. Έλα, ρε! Πού πας, ρε, από εδώ, έλα! Μαρσέ, να κάνει κόλπο, ρε. Μαρσέ, εδώ σταμάτα, μην κάνεις άλμα, Πέσε σαν το Βασίλη κι εσύ. Το μεγάλο Βασίλη. Πώς θα το τρώνεις όλο? Ναι,